Καλούμε λοιπόν όλους τους βουλευτές να αναλάβουν την πατριωτική τους ευθύνη. Καλούμε όμως πρωτίστως το λαό μας, τις Ελληνίδες, τους Έλληνες, όλους όσους ζουν και εργάζονται σε αυτή τη χώρα, σε διαρκή ειρηνικό ξεσηκωμό για να μην περάσουν τα μέτρα. Είναι συνταγματική, πατριωτική και δημοκρατική ευθύνη όλων για να σωθεί ο τόπος. Να επιβάλλει ο λαός με τη δράση του την προσφυγή στη δημοκρατική διέξοδο, στη λαϊκή ετινηγορία. Ζήτησε δηλαδή εκλογές. Μα θα μου πεις πάλι εκλογές? Κανείς δεν θέλει εκλογές. Τώρα πήγαμε, τώρα γυρίσαμε. Ακόμα είναι το παπούτσι από το προηγούμενο εκλογικό τμήμα. Πού να πας? Αλλά η κατάσταση είναι σαν τον άρρωστο. Κανείς άρρωστος δεν θέλει να ξαναμπεί στο νοσοκομείο μόλις έχει βγει. Αλλά αν οι παρενέργειες από τα μέτρα τα οποία θα εφαρμοστούν και οι μετακινήσεις των βουλευτών και η αναταράξεις του πολιτικού συστήματος είναι τέτοιες, μπορεί να υποχρεώσουν τη χώρα να ξαναπάει σε εκλογές. Γιατί αύριο ξεκινάει μια πλαστή ψήφιση των μέτρων. Εκτός από το κύριο Σώμα Νέας Δημοκρατίας, το οποίο έχει πειθαρχηθεί από τον Σαμαρά, Πασόκ και Δημά δεν μπορούν να στηρίξουν. Πόσοι πραγματικά βουλευτές αντιστοιχούν σήμερα στη σημερινή δύναμη του Πασόκ? Πόσοι? Τα τρία συνεταιράκια λοιπόν, όπως είναι και ο τίτλος της εφημερίδας αυτής των συντακτών, είναι δημοσιογράφοι της ελευθεροτυπίας που με δικές τους δυνάμεις και με δική τους αλληλοστήριξη βγάζουν την εφημερίδα αυτή και ως τσαντήρι τους ευχόμαστε καλή επιτυχία. Η αλήθεια μιας εφημερίδας είναι που θα ξαναφέρει στους αναγνώστες. Όσοι εφημερίδες ακολουθούν αυτή την τακτική θα σταθούν όρθιους καιρούς. Αυτό λοιπόν τους ευχόμαστε. Μισό λεπτό ρε παιδιά, μισό λεπτό.